Δεν θα το πιστέψεις, αλλά ο Ρονάλντο και ο Μέση δεν είναι τίποτα αν τους συγκρίνουμε με το Γιαμάλ. Αυτό το παιδί έφτασε τα 50 επαγγελματικά γκολ πριν καν κλείσει τα 19, ενώ ο Μέση δεν έφτασε αυτό το νούμερο παρά μόνο μετά τα 20 και ο Ρονάλντο ήταν ήδη 21, αλλά γίνεται ακόμα πιο τρελό. Στη Λα Λίγκα, ο Γιαμάλ διέλυσε το φράγμα των 29 γκολ πριν από τα 19 γενέθλιά του, αφήνοντας πολύ πίσω τα 23 του Μέση και κάνοντας τα 13 του Ρονάλντο να μοιάζουν απλώς με ζέσταμα. Μάλιστα, έσπασε και το θρυλικό ρεκόρ του Ραούλ, που κρατούσε για δεκαετίες. Και τώρα έρχεται το σημείο που θα σου τινάξει το μυαλό. Στα 18 χρόνια και 7 μήνες, ο Γιαμάλ είχε ήδη πάνω από 100 γκολ και assist συνολικά. Την ίδια ώρα, ο Μέση και ο Ρονάλντο. Στην ίδια ηλικία, και οι δύο ήταν περίπου στις 4 με 5 συνολικές συμμετοχές σε γκολ. Και η τροπεοθήκη. 7 μεγάλοι τίτλοι ήδη, ανάμεσά τους η Λα Λίγκα, τα εγχώρια κύπελα και το Euro 2024 με την Ισπανία. Ο Μέση είχε 4 σε εκείνη την ηλικία. Ο Ρονάλντο είχε λιγότερους από 7. Αυτό πια δεν είναι απλό.